Αυτό θα ξέρετε εσείς για να έρθετε να πιείτε τσαγάκι πολύ ωραίο. Εντάξει, Ιράν χωρίς να δεις περσικά χαλιά είναι σαν φαγητό χωρίς αλάτι. Πετάξαμε λοιπόν στο μαγικό κόσμο των εξαιρετικών χαλιών με οδηγό ένα φίλο μας με περσική καταγωγή και ψυχή ελληνική. Λοιπόν παιδιά, όταν θα έρθετε εδώ στο παζάρι της Τεχεράνης, φυσικά θα ψαχτείτε να αγοράσετε ή να δείτε χαλιά. Διότι το περσικό χαλί, όπως μου λέει εδώ ο φίλος μου ο Αχιλλέας, που ήμουν τυχερός που τον βρήκα, είναι το κορυφαίο παγκοσμίως. Είναι από τα καλύτερα χαλιά στον κόσμο. Έτσι, είμαστε η μεγαλύτερη αγορά περσικού χαλιού στον κόσμο. Αυτό θέλω πραγματικά να το λέμε, γιατί δεν υπάρχει μεγαλύτερο στον κόσμο, έτσι. Μα είμαστε στην Περσία, φίλε. Λογικό δεν είναι? Τώρα θα σας βάλω στην ιεροτελεστία χαλιού της Τεχεράνης και γενικά όλης της Περσίας. Διότι όταν μιλάμε για πέρσικο χαλί, δεν είναι απλά ότι το αγοράζουμε, κυρίες και κύριοι. Κάνουμε όλη τη διαδικασία. Και η διαδικασία είναι η εξής. Όπως μου είπε εδώ ο φίλος μου ο Αχιλλέας, παίρνουμε ένα ωραίο τσαγάκι, μιλάμε για 10 λεπτά περί ανέμων και υδάτων. Ποτέ στο Ιράν δεν θα ξεκινήσετε κατευθείαν την κουβέντα για δουλειές. Είναι τρομερή αγένεια. Πίνουμε λοιπόν το τσαγάκι μας. Λέμε τα πάντα για τη ζωή μας, περνάνε 10 λεπτά, λέμε και τι ωραίο καιρό κάνει σήμερα και μετά μπαίνουμε στο ψητό, Αχιλλέα, και μιλάμε για χαλιά. Λοιπόν, βλέπουμε ένα φανταστικό χαλί, έτσι, φυτικά χρώματα και φυσικό μαλλί. Είναι από τα καλύτερα χαλιά από αντοκή. Όσο πατιέται το χαλί αυτό, δεν υπάρχει περίπτωση να χαλάσει, έτσι γίνεται καλύτερο. Όπως το βλέπετε, είναι περίπου 3,5 με 4 τετραγωνικά. Πόσο κοστίζει? Το συγκεκριμένο το χαλί θέλει 6 μήνες στη δουλειά. Μάλιστα. Πάνω από 6 μήνες. Και εδώ στην Περσία, στο Ιράν, θα είναι γύρω στα 550 με 600 ευρώ. Τι λέτε εσύ, τόσο φθηνό? Τόσο φθηνό. Φυσικά, αν αυτό φτάνει στην Ελλάδα, με φόρους, τελωνία, ΦΠΑ και όλα αυτά, μπορεί να είναι περίπου την πλάσια τιμή, έτσι. Άρα συμφέρει τον κόσμο να το αγοράσει. Μπορεί, ναι. Μέχρι 3 τετραγωνικά μπορείς να πάρεις μαζί σου χωρίς φόρους, έτσι. Μάλιστα. Στη τελωνία μπορείς χωρίς να έχει επιβάρυνση. Στη βαλίτσα μέσα στη δηλαδή. Βαλίτσα μέσα, ακριβώς, ναι. Πες αυτό στον κόσμο που δεν το ξέρει, ότι ένα χαλί όταν το αγοράζεις και είναι περσικό, μπορείς να το μεταπουλήσεις σε μεγαλύτερη αξία από το αγόρασες. Δεν χάνει ποτέ αξία. Και πραγματικά όσο πατιέται γίνεται καλύτερο. Επαναλαμβάνω, έχω πει πολλές φορές αυτό, αλλά πραγματικά το περσικό χαλί όσο μένει, όσο πατιέται γίνεται καλύτερο και δεν χάνει αξία. Δεν ισχύει. Αν περνάνε 80 χρόνια γίνεται top, γίνεται αντίκα, έτσι. Μπορεί πολλοί από εσάς να μην μπορείτε να έρθετε στην Περσία, τι να κάνουμε, έτσι είναι η ζωή. Αλλά μπορείτε να πάτε στα μαγαζιά του φίλου μου και να πάρετε τα χαλιά της Περσίας στην Ελλάδα. Φυσικά όχι στην διατιμή, λογικό είναι. Φυσικά. Εντάξει, αλλά φαντάζομαι ότι θα τους δώσει την εγγύηση. Θα έχει, βασικά ό,τι πουλάμε εμείς έχει εγγύηση και στην ποιότητα και στην τιμή. Παζάρια κάνεις, αυτό είναι το σημαντικό. Αυτό είναι η νοοτροπία μας είναι αυτή. Τελείωσε. Άρα και παζάρια, και άμα πείτε και εικόνες θα σας κάνει και ένα 10% έξτρα. Ευχαριστώ πολύ, Αχιλλέα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μετά τα χαλιά θα πίναμε τον καφέ μας σε ένα καταπληκτικό παραδοσιακό καφενείο. Μας κέρδισε με το καλημέρα.